Για να δημιουργήσετε ένα δικό σας αντικείμενο στο Second Life, μπορείτε να επιλέξετε Build. Στο παράθυρο που ανοίγει, επιλέγετε το σχήμα που θέλετε να εισάγετε. Κάνοντας κλικ στο περιβάλλον, δημιουργείτε το αντικείμενό σας. Στην καρτέλα General μπορείτε να αλλάξετε το όνομά του. Για να τροποποιήσετε τις διαστάσεις του, πηγαίνετε στην καρτέλα Object και αλλάξτε τις διαστάσεις του από το Size, Χ, Ψ και Z. Εκεί μπορείτε επίσης να αλλάξετε τη θέση του αντικειμένου από το Position και την περιστροφή του από το Rotation. Για να αλλάξετε την υφή του αντικειμένου σας, επιλέξτε Texture. Εκεί μπορείτε να αλλάξετε την υφή και το χρώμα του αντικειμένου. Ένας ακόμη τρόπος για να δημιουργήσετε αντικείμενο στο Second Life είναι κάνοντας δεξί κλικ σε μια ελεύθερη περιοχή, έπειτα επιλέξτε Edit και στο νέο παράθυρο που ανοίγει επιλέξτε Create και δημιουργήστε με τον ίδιο τρόπο το αντικείμενο που θέλετε. Για να αποθηκεύσετε το αντικείμενό σας, στο inventory σας, κάντε δεξί κλικ επάνω του και επιλέξτε Take. Μπορείτε τώρα να πάτε στο inventory σας επιλέγοντας Me και My Inventory ή απλά πατώντας Ctrl και L. Εκεί μπορείτε να δείτε το αντικείμενό σας στη βιβλιοθήκη Objects. Μπορείτε να το μεταφέρετε στον κόσμο απλά σύροντάς το. Εάν θέλετε να διαγράψετε το αντικείμενό σας, επιλέξτε το και πατήστε Delete από το πληκτρολόγιο. Εάν θέλετε έπειτα να το διαγράψετε και από το inventory σας, πηγαίνετε στο inventory, επιλέξτε το και πατήστε Delete.